Γεια σας παιδιά, σήμερα θα είμαι σε FC. Σήμερα θα παίξω Stumble Guys. Ιφηγένεια, δεν κάνεις βίντεο. Η αδερφή μου κάνει κάτι βλακίες, δεν πειράζει. Ωραία. Σπιν. Special, όχι! Το πίστεψα ότι θα πάω special. Λοιπόν, παιδιά, πήρα το quest. Έχω 44 gems και 52 ζώχες. Μέχρι και θα τα κρατήσω για να βγει το νέο όταν θα βγει το Epic or Better, αλλά το πιο πιθανό είναι να μην βγει. Ωραίο animation που πήρα τώρα. Τι είναι αυτό? Πάμε. Τέτρις. Λοιπόν, παιδιά, να ανοίξω κάμερα. Ανοίγω κάμερα. Όπως βλέπετε δεν υπάρχει εδώ πέρα το background, γιατί έπεσε το κουρτινό ξυλό. Γι' αυτό, επειδή δεν έχω ωραίο background, θα την κλείσω για να φαίνεται και όλο το βίντεο. Πώς παίζεται? Δεν την έχω ξαναπαίξει. Όχι! Bye, έχασα. Πόρε φίλε. Εκατό XP λέει όλα καλά. Παιδιά, έπαιξα Fortnite με τον Ανδρέα. Πρώτη φορά που έπαιξα Fortnite πήρα 3 kills. Δηλαδή πολύ καλό, 3 kills. 3 kills. Ξέρετε τον Ανδρέα? Παιδιά, μου ήρθε μια ιδέα. Για να δούμε τι έχουμε. Shards Epic. Το ίδιο. Ωρε φίλε, τίποτα καλό. Παιδιά, όσοι ξέρετε έχω σκυλί, γι' αυτό κάνει έτσι. Και είναι η Φίφη. Έτσι λέγεται. Είναι η Φίφη. Λοιπόν, θα πάρω το Common or Better για να δούμε τι έχω. Τύχε μου Epic, όχι uncommon, όχι. Θα φορέσω αυτό το skin. Πω, τώρα που το θυμήθηκα ρε αυτό το skin. Τόσο ωραίο ήταν και δεν το φόρεσα καν. Εγώ γιατί έχω το special που το δεν είναι free. Σίγουρα πράγμα. Αυτό τι είναι? Θεμιστοκλή, αυτό τι είναι, ξέρεις? Ξέρω. Άγαμο. Όχι. Θα πέσω. Όχι.
Α, ναι. Λουκάκου, ναι, το καλύτερο πακ. Λουκάκου. Όχι, όχι. Βλακεία. Έκανα βλακεία. Έκανα βλακεία. Από εδώ πάμε. Μπερδεύτηκα. Πάμε. Ναι. Πέρασα από εδώ. Δεν την ξέρω αυτή την πίστα. Πρώτη φορά την παίζω. 6/16. Τώρα πρέπει να χάσω. Προλαβαίνω ρε φίλε. Σκοτώθηκα τώρα. Όχι. Φίφη. Όχι. Παιδιά, έφαγα το μεγάλο. Πω. Η διαφήμισή μου μέσα. Και το μεταξύ μου βγάζει και στα αγγλικά διαφήμιση. Αυτή είναι εύκολη. Βασικά όταν βγήκε δεν την είχα παίξει σχεδόν καθόλου. Α, έχει τέτοιο, δεν το ήξερα. Δεν την έχω παίξει τόσο πολύ. Όχι. Έπεσα ρε φίλε. Ναι, μην έχει. Γι' αυτό παίρνω το σκέφτη. Ωραία, τώρα κατεβαίνω. Και μετά έχει όλα αυτά τα πράγματα. Τα βλέπω από εδώ. Όχι ρε φίλε. Ευτυχώς δεν πρέπει να περάσει το άλλο που είναι λίγο δύσκολο. Κάπως δύσκολο, δεν είμαι νουμπάς. Μην με κοροϊδεύετε. Όχι. Ναι, όχι. Κέρδισα. Πάει. Ναι. Πρώτη φορά που παίζω αυτή την πίστα που την κέρδισα. Γιατί όλοι αυτό έχουνε. Laser trace. Ωραία, αυτή είναι εύκολη. Έλα τώρα, τελείωνε. Όχι, κάηκα γάμο. Όχι. Έκανα βλακεία ρε φίλε. Έκανα βλακεία και δεν πήδηξα. Όχι. Τι έκανα τώρα. 22. Άντε bye.